Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να στείλω ένα μήνυμα σε όλους τους φίλους που αγαπάμε τα υδρόβια, τους υγροτόπους και το κυνήγι των υδροβίων. Εάν εμείς οι ίδιοι δεν πάρουμε τις πρωτοβουλίες εκείνες ώστε να αναλάβουμε την διαχείριση, την προστασία καθώς και τη βελτίωση των υγροτόπων της χώρας μας, ώστε μέσα από την πολύτιμη αυτή προσφορά μας να αυξηθούν οι αριθμοί των υδροβίων και να αρθούν κάποιες από τις πολύ άδικες απαγορεύσεις, σύντομα και με μαθηματική ακρίβεια δεν θα μιλάμε για υδρόβια και για κυνήγι υδροβίων στην Ελλάδα. Δυστυχώς, τα υδρόβια και το κυνήγι των υδροβίων στη χώρα μας έχουν παραμεληθεί πάρα πολύ, τόσο από την πολιτεία όσο και από τις κυνηγητικές οργανώσεις, που με δυσκολία πλέον μπορούμε να πούμε ότι υφίστανται υδρόβια καθώς και κυνήγι υδροβίων στις περισσότερες περιοχές της χώρας. Έχουμε λοιπόν να αντιμετωπίσουμε ένα πλήθος ανυπόστατων απαγορεύσεων όσον αφορά το κυνήγι των υδροβίων. Από την άλλη όμως οφείλουμε να προστατεύσουμε τους υγροτόπους από καταπατήσεις, μολύνσεις, αποξηράνσεις και να ασχοληθούμε ενεργά με την αειφορική διαχείρισή τους. Στις περισσότερες αναπτυγμένες χώρες λοιπόν, οι κυνηγοί υδροβίων είναι αυτοί που ασχολούνται ενεργά με την διαχείριση των υγροτόπων και είναι αυτοί οι οποίοι ορίζουν την κυνηγητική χρήση του κάθε υγροτόπου, εφόσον πιο πριν βέβαια έχουν ασχοληθεί ουσιαστικά με αυτούς. Έως τώρα θυμόμασταν ότι είμαστε κυνηγοί στις 20 του Αυγούστου και το ξεχνάγαμε στις 28 του Φλεβάρι. Δεν μπορούμε όμως να συνεχίσουμε έτσι. Την περίοδο που το κυνήγι παραμένει κλειστό πρέπει να ασχολούμαστε με τη συντήρηση των βιοτόπων καθώς και με την προστασία των θεραμάτων. Στην προσπάθειά μας λοιπόν να αλλάξουμε την κακή αυτή πραγματικότητα, αποφασίσαμε να ιδρύσουμε έναν πανελλήνιο σύλλογο υδροβίων, ο οποίος θα εκπροσωπεί τα δικαιώματά μας ως κυνηγών και φίλων των υδροβίων και θα ενεργεί για τη βελτίωση των υγροτόπων στη χώρα μας, τη δημιουργία νέων υγροτόπων όπου υπάρχουν κατάλληλες και διαθέσιμες εκτάσεις, καθώς και την προστασία των ήδη υπαρχόντων από μολύνσεις, καταπατήσεις και αποξηράνσεις. Η σκοπή λοιπόν του Πανελλήνιου Συλλόγου Υδροβίων είναι: πρώτον, η αειφορία του κυνηγιού υδροβίων στην Ελλάδα, η συνέχιση δηλαδή του κυνηγιού υδροβίων στη χώρα μας. Δεύτερον, η χαρτογράφηση όλων των υγροτόπων της χώρας μας, η καταγραφή των προβλημάτων του καθενός ξεχωριστά, καθώς και το καθεστώς απαγόρευσης του καθενός, ώστε ο Σύλλογος να γνωρίζει και να προγραμματίζει τις δράσεις για την επίλυση των προβλημάτων της κάθε περιοχής. Τρίτον, η δημιουργία νέων υγροτόπων εκεί όπου υπάρχουν αναξιοποίητες και κατάλληλες δημόσιες, δημοτικές ή και ιδιωτικές εκτάσεις. Είναι κάτι που οι Αμερικάνοι το έχουν κάνει με μεγάλη επιτυχία. Τέταρτον, η προστασία των υγροτόπων της χώρας μας από καταπατήσεις, μολύνσεις και αποξηράνσεις. Δεν μπορούμε να χάσουμε άλλους υγροτόπους. Έχουν χαθεί ήδη πάρα πολλοί. Πέμπτον, η ενεργή συμμετοχή του Συλλόγου στη διαχείριση των υγροτόπων και των λιμνών, καθώς και η κυνηγετική διαχείριση αυτών. Πρέπει λοιπόν να ασχοληθούμε ενεργά με τη διαχείριση των υγροτόπων. Έκτον, η δημιουργία εκτροφίων αγριόποπιας και αγριόχινας ανά την επικράτεια με σκοπό την απελευθέρωσή τους σε επιλεγμένα σημεία ώστε να εμπλουτίζεται η θηραματοπανίδα στη χώρα μας. Αυτό. Έβδομον, συνεργασία με θηραματολόγους για τη δημιουργία μελετών ώστε να αρθούν οι άδικες ολικές απαγορεύσεις στους περισσότερους υγροτόπους της χώρας μας. Όγδον, επιδίωξη για την νομιμοποίηση των πλαστικών ομοιωμάτων καθώς και των φυσικών κραχτών για τα υδρόβια. Η ελληνική νομοθεσία είναι η μοναδική παγκοσμίως που τα απαγορεύει. Ένατον, επιδίωξη για την παράταση του ωραρίου που επιτρέπεται το κυνήγι των υδροβίων βάσει των ευρωπαϊκών κεκτημένων.
Δέκατον, επιδίωξη της απελευθέρωσης του κυνηγιού υδροβίων κατά τη διάρκεια χιονοκάλυψης, εκτός της περίπτωσης ενός πολύ ισχυρού και παρατεταμένου παγετού. Δεν μπορεί το κυνήγι υδροβίων στην Ελλάδα να απαγορεύεται με ένα δάχτυλο χιόνι. Αυτό είναι απαράδεκτο. Ενδέκατον, διοργάνωση φιλοπεριβαλλοντολογικών και φιλοθεραματικών δράσεων με συμμετοχή των μελών του συλλόγου ή με τη συνεργασία άλλων συλλόγων ή φορέων. 12. Συμμετοχή των μελών κατά της λαθροθυρίας, ειδικά κατά την περίοδο των 6 μηνών του έτους που το κυνήγι δεν επιτρέπεται. 13. Διοργάνωση ενός ετήσιου φεστιβάλ με σκοπό την προβολή των δράσεων μας, τη μεταξύ μας γνωριμία, καθώς και τη γνωριμία μας με τους πολίτες και τους φορείς. Τελειώνοντας, θα ήθελα να αναφέρω ότι ο Πανελλήνιος Σύλλογος Υδροβίων δεν θα εκδίδει άδειες θύρας και θα λειτουργεί επικουρικά ως προς τους κυνηγητικούς συλλόγους και τις ομοσπονδίες, ώστε να επιληθούν τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το κυνήγι των υδροβίων. Η βοήθεια όλων σας κρίνεται πολύτιμη. Ευχαριστώ πολύ.